1997 και έχεις καταλάβει ότι έχει έρθει πλέον η ώρα, έχουν οριμάσει τα πράγματα και είναι η στιγμή που θα πρέπει πλέον αυτή την περίοδο να δείξεις στην κοπέλα που σε ενδιαφέρει αυτό το ενδιαφέρον, να της δείξεις λοιπόν ότι μαζί της έχεις δαγκώσει τη λαμαρίνα. Οι μέθοδοι για να το κάνεις αυτό είναι πολλές και δοκιμασμένες. Πώς? Μα φυσικά γράφεις δεξιά και αριστερά το γνωστό Φερρυπίν Χρήστος συν Μαρίνα ίσον love. Πρώτο σημείο στο οποίο υπάρχει αυτό το μήνυμα, το οποίο θα υπάρχει μετά διάχυτο στον κοινωνικό σου περίγυρο, αλλά και στον περίγυρο της κοπέλας. Είναι το θρανίο σου. Κάνεις λοιπόν το θρανίο, ένα στυλό, μαρκαδόρο, μολύβι, ό,τι έχεις και γράφεις πολύ απλά όπου κάθεσαι Χρήστος συν Μαρίνα ίσον και μια καρδούλα ή ίσον love. Κάποιοι πιο μερακλείδες οι οποίοι είχαν και διαβήτη, τι κάνανε, παίρνανε με το καρφί και γράφανε χαράσανε, ώστε να μείνει για πάντα αυτό. Λοιπόν, αυτό τώρα μπορούσε να είναι για κάποιους ακόμα πιο σκληροπυρηνικούς, ας πούμε, και τατού. Δηλαδή παίρνανε και γράφανε με το σκληρό πάνω στο χέρι. Το γράφανε εδώ, εμφανώς. Πιο δυνατή αυτή. Λοιπόν, αυτές οι παραλλαγές έχουν σαν στόχο απλά να δείξουν, ας πούμε, ότι υπάρχει όντως αυτό το ενδιαφέρον και είναι υπαρκτό. Δεν είναι απλά μια αίσθηση που έχουν οι φίλες. Οι φίλες της κοπέλας, η ίδια η κοπέλα, η δική σου φίλη. Είναι υπαρκτό. Το γράφεις, το δηλώνεις, είναι ένα statement. Τώρα, μετά από 15 χρόνια, ας πούμε, φωνάζανε σαν έτσι εκλογικό αντιπρόσωπο, ας πούμε, την Μαρίνα. Πήγαινε η Μαρίνα στο εκλογικό κέντρο, στο σχολείο εκεί που ήταν, καθόταν στο θρανείο, μάζευε τα ψηφοδέλτια, έβγαινε τα ψηφοδέλτια, ωραία, ξαφνικά έβλεπε το Χρήστος συν Μαρίνα ίσον love. Το θυμότανε. Ερχότανε λοιπόν ξαφνικά η ώρα, τελείωνε η εκλογή, ήταν και μικρό εκλογικό κέντρο, δεν ήταν τώρα τίποτα, τελείωνε, πάρ' το σάκο εσύ δικηγόρος, πάρ' το σάκο, γυρνάω σπίτι, πάει σπίτι η Μαρίνα, μπαίνει Facebook. Μπαίνει στο Facebook, βρίσκει το Χρήστο, ο οποίος ήταν πια ο Μπάρμαν 21, στέλνει μήνυμα, Messenger, Χρήστο, τι κάνεις, η Μαρίνα είμαι, με θυμάσαι, δεν ξέρω τι ενδιαφέρεσαι. Από πίσω ακούγεται το παιδί, μπαμπά, ο Κορμί 31 σου στείλε μήνυμα στο Facebook. Τι είναι αυτό το Facebook? Ποια είναι η Κορμί 31, βρέα χαΐρευτε? Αυτά είναι τα συνέθρια που πήγαινες. Ρε παιδιά, ποιο Κορμί 31, ποιο είναι αυτό? Έχω Facebook. Μια δεύτερη μέθοδος, έτσι λίγο πιο στη διαβάθμιση ανώτερη λίγο, ας πούμε, στην κλίμακα της επισημότητας, ήταν το επίσημο μήνυμα. Προσοχή όμως, δεν ήταν μήνυμα τύπου WhatsApp, SMS που υπάρχει σήμερα, το οποίο είναι απλό, απρόσωπο και είσαι στην ασφάλειά σου. Ήτανε χειρόγραφο. Ένα κομμάτι χαρτί στο οποίο έγραφες αυτά που σκεφτόσουν. Και το οποίο αυτό τι έπρεπε να γίνει? Έπρεπε αυτό να παραδοθεί στον ταχυδρόμο, σε αυτόν ο οποίος ήταν ο κομιστής του μηνύματος, οι οποίες ήταν πάντα οι φίλες. Διότι τι συμβαίνει? Οι φίλες της κοπέλας ήταν αυτές οι οποίες ήταν το κλειδί της υπόθεσης. Ήταν κάτι σαν το κράτος. Δηλαδή οι ίδιες έπρεπε να δώσουν έγκριση, να πιστοποιήσουν, να σε δεχτούν, να σου δείξουν ότι ξέρεις, αν θέλεις να πλησιάσεις τη φίλη μας, θα πρέπει να περάσεις από εμάς, ώστε να σε κόψουμε, να σε ράψουμε, να σε εγκρίνουμε, να πούμε ότι εντάξει σε θέλουμε σένα ή δεν σε θέλουμε, δεν σε συμπαθούμε ρε παιδί μου, ώστε να είναι σίγουρος ότι δεν θα κλέψεις τη φίλη τους και έτσι δεν θα μπορούν να μιλάνε μερικές ώρες κάθε μέρα στο τηλέφωνο ή δεν θα μπορούν να κάθονται μαζί στο διάλειμμα. Οι φίλες έπρεπε να σε συμπαθήσουν. Έτσι λοιπόν έδινες το γράμμα στις φίλες, έτσι, με μια υπόκληση και έλεγες σε παρακαλώ μπορείς να το δώσεις στη Μαρίνα. Οι φίλοι από διακριτικότητα προφανώς δεν άνοιγε κανένα γράμμα. Το έδινε στη Μαρίνα, αλλά περίμενε. Κοίταζε και αυτό και μόνο, αυτή η πράξη και μόνο, ήταν μια πράξη θαραλέα εκ μέρους του Χρήστου. Διότι ο Χρήστος έδειξε πια δυναμικά το ενδιαφέρον του, μπαίνοντας στους κύκλους της Μαρίνας και δείχνοντας ότι σέβεται τη διαδικασία και πήγε μέσω των φίλων της. Τώρα, μια άλλη πάλι μέθοδος ώστε να δείξει ο Χρήστος το ενδιαφέρον στην κοπέλα, να φλερτάρει, ας το πούμε, είναι και η μέθοδος πάλι
πάλι των μηνυμάτων, αλλά αυτή τη στιγμή των προφορικών μηνυμάτων και πλέον της πλήρους έκθεσης, όχι μόνο στον κύκλο της Μαρίνας και πιο στενά ας πούμε, αλλά ανοιχτά. Ήτανε διάφορες ιαχές κραυγές ας πούμε της φυλής του Χρήστου κάθε φορά που εμφανιζόταν η Μαρίνα. Δηλαδή, τι γινότανε? Ερχόταν, ας πούμε, έπαιζε μπάσκετ εκεί ο Χρήστος με τους φίλους του στο διάλειμμα και παίρναγε η Μαρίνα. Ω, Μαρίνα, γεια σου Μαρίνα! Η Μαρίνα, παιδιά, η Μαρίνα, ναι, η Μαρίνα. Κοιτούσαν οι άλλοι έτσι απορριμμένοι ή ξέρανε, είχαν καταλάβει, λέγανε ναι, η Μαρίνα. Παίρναγε η Μαρίνα με τις φίλες της, οι φίλες της έτσι λίγο κοιτούσαν, κάναν κάτι γελάκια, εκεί ήταν καλό σημάδι για τη Μαρίνα, η οποία έλεγε χαζό είναι. Τι χαζά είναι αυτά. Έτσι και έκανε λίγο την καμπόσα, ας πούμε, και κολεκευόταν το ότι κάποιος ενδιαφερόταν για αυτήν ανοιχτά, αλλά αυτή το μείωνε, έτσι, το σνόμπαρε κιόλας, οπότε ήταν σε μια φάση η Μαρίνα που έτσι το ευχαριστιόταν αυτό, και αυτό ήταν, ας πούμε, η ένδειξη ότι ο Χρήστος έπρεπε να δείξει μια υποταγή. Πώς θα γίνει, δεν ήταν. Περνάμε τώρα σε μια τελική φάση της όλης υπόθεσης, και εδώ γίνεται πλέον το πράγμα λίγο πιο σοβαρό. Είναι το τελικό στάδιο κατά το οποίο η Μαρίνα βρίσκεται σπίτι, είναι μια μέρα που είναι Φερρυπίν Κυριακή και είναι η στιγμή που θα πρέπει να αντιμετωπίσει ο Χρήστος το final boss, που είναι ο μπαμπάς και η μαμά της Μαρίνας. Λοιπόν, χτυπάει το τηλέφωνο στο σπίτι, σταθερό. Η κατάσταση έχει ως εξής. Μπαμπάς καναπέ, η μαμά είναι κάπου, κάθεται και αυτή στον καναπέ, βλέπει και αυτή τηλεόραση, ή κάθεται κάπου, διαβάζει ένα σταυρόλεξο σωλήνη κλπ. Χαλαρά τα πράγματα και η Μαρίνα στο δωμάτιο. Χτυπάει το τηλέφωνο. Η Μαρίνα δεν το σηκώνει. Πάντα υπήρχε η διπλή γραμμή που ο ένας ακούγεται τι έλεγε ο άλλος. Άρα όποιος σήκωνε πρώτος ήξερε ότι ο άλλος σήκωνε το τηλέφωνο μετά. Χτυπάει λοιπόν το τηλέφωνο, δεν το σηκώνει η Μαρίνα. Σηκώνει η μαμά. Ναι, ποιος είναι? Το κλείνει ο Χρήστος. Αυτό δεν είχε σαν σκοπό να αναζητηθεί η Μαρίνα ώστε να μιλήσουν στο τηλέφωνο. Ήθελε να δείξει ο Χρήστος ότι δεν φοβάται τίποτα. Μαρίνα, για πάρτε σου όλα. Η Μαρίνα εντωμεταξύ την ψηλιαζόταν τη δουλειά, κατέβαινε, λέει ποιος είναι, δεν ξέρω, το έκλεισε. Μπάμπη, τι λες, ποιος να ήταν? Δεν ξέρω, ποιος να ήταν, έλεγε ο μπαμπάς. Η μαμά είχε καταλάβει ότι είναι αυτό και πετούσε σπόντες έτσι για να βοηθήσει ας πούμε την κατάσταση, γιατί ήθελε ας πούμε να βοηθήσει τη Μαρίνα η μαμά. Η Μαρίνα εντωμεταξύ ήξερε όλη την κατάσταση, ο μπαμπάς δεν είχε ιδέα στον καναπέ με το μάτς, ό,τι να είναι, και έτσι λοιπόν έλεγε η μαμά. Βρε παιδί μου, βρε Μαρίνα, μήπως είναι κανένας φίλος σου από το σχολείο, μήπως θέλει τίποτα να πάτε να πιείτε ένα χυμό, να πάτε σινεμά. Ρε παιδί μου, να πάρεις πίσω, ξέρεις ποιος μπορεί να είναι. Τι λες ρε μαμά, εγώ δεν με ενδιαφέρει κανένας. Έκανε τάχα η Μαρίνα. Αλλά μέσα της ήταν απόλυτα ικανοποιημένη που αυτό έχει βγει στην επιφάνεια και που κάποιος ενδιαφέρεται για αυτήν και ξέρει ότι είναι αυτός. Η μαμά εντωμεταξύ να λέει στον παπά, μπάμπη, εσύ τι λες, να πούμε ρε παιδί μου να έρθει το παιδί την Κυριακή την άλλη να φάμε. Πες του, άμα θέλεις έρθει. Άμα γυρέψουμε φάμε, τι να. Εντάξει. Ο παπάς ήταν σε μια άλλη κατάσταση, σε μια στιγμή διαφορετική, δεν είχε επαφή. Αλλά η μαμά η οποία ήταν αυτή η οποία ενδιαφερόταν πραγματικά και αυτή ήθελε ας πούμε να υπάρχει μια τέτοια επικοινωνία για την κόρη της, να είναι ευχαριστημένη η κόρη της κλπ. Προσπαθούσε έτσι να σμπρώξει την κατάσταση. Όλο αυτό το κλίμα τώρα γινόταν ένα θετικό κλίμα για την Μαρίνα και αυτό τώρα ήταν η αντιμετώπιση από πλευράς του Χρήστου η τελική, δηλαδή την επόμενη μέρα ή τις επόμενες μέρες που θα βρισκόταν, που θα ήταν στον ίδιο χώρο η Μαρίνα με τον Χρήστο, υπήρχε διάχυτη ας πούμε στην ατμόσφαιρα μια θετική ενέργεια και ένα ας πούμε έτσι συγκαταβατικό από τη Μαρίνα. Τώρα αν αυτά τα έχετε κάνει ή αν τα έχετε δεχθεί, αν ας πούμε είστε κοπέλες οι οποίες σας κάναν τέτοιο φλερτ ή αν ήσασταν αγόρια τα οποία κάνετε τέτοιο φλερτ σε κοπέλες ή ακόμα και οι κοπέλες, γιατί υπήρχαν και οι περιπτώσεις που ήταν συνήθιση που κάνανε το φλερτ οι κοπέλες, δεν ήταν δηλαδή κάτι. Και δηλαδή συνέβη και καλό συνέβη και πιστεύω ότι είναι και αυτό μέρος του παιχνιδιού, δεν είναι δηλαδή μονόπλευρο όλο αυτό, γιατί δηλαδή η κοπέλα δεν μπορεί να κάνει φλερτ. Εν πάση περιπτώσει, αν το έχετε κάνει ή αν το έχετε δεχθεί ή αν έχετε κάποια άλλη μέθοδο που υπήρχε ή την οποία έχετε χρησιμοποιήσει εσείς σαν καινοτόμοι, γράψτε στα σχόλια
Και εν πάση περιπτώσει νομίζω αυτό ήταν όλο το θέμα. Και σας ευχαριστώ. Άντε γεια.